Στο σχολιασμό και στην ανάλυση της χθεσινής επίθεσης και βύθισης του ουκρανικού πλοίου αναγνώρισης Συμφερούπολη, προχώρησαν σήμερα ξένοι αναλυτές, με τους Ρώσους ειδικότερα να εμβαθύνουν ακόμα περισσότερο όσον αφορά στο τι μέλη γενέστε από εδώ και πέρα, και με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας να δίνει στη δημοσιότητα και δεύτερο βίντεο που εμπεριέχει και πλάνα από την κάμερα που έφερε πάνω του το ταχύπλοο μη επαδρομένο σκάφος που χτύπησε το ουκρανικό πλοίο. Έτσι λοιπόν, χωρίς να μπούμε σε πολλές λεπτομέρειες, θα εστιάσουμε πολύ γρήγορα στα βασικά σημεία που αναλύθηκαν, ξεκινώντας πρώτα απ' όλα από την εκτίμηση των αναλυτών ότι το ρωσικό μη επαδρομένο σκάφος διένυσε περίπου 25 χιλιόμετρα εντός του ποταμού Δούναβη μέχρι να βρει το στόχο του χωρίς κανείς να το σταματήσει. Κατά δεύτερον, εκτιμάται ότι το πλήρωμα φαίνεται ότι ήταν χαλαρό όσον αφορά τα μέτρα ασφαλείας. Κατά τρίτον, τονίζεται ότι η απώλεια ενός από τα λίγα πλοία που έχουν απομείνει στην Ουκρανία, εκτός του ότι είναι πολύ σημαντική, έχει ήδη σκορπίσει και τον δρόμο στους Ουκρανούς, αφού είναι η πρώτη φορά που η Ρωσία εξαπολύει μια τέτοια επίθεση παρόμοια με ουκρανικές που έχουμε δει στο παρελθόν στην αρχή του πολέμου, που πολύ απλά σημαίνει ότι προσαρμόζεται στις συνθήκες της σύγκρουσης και μάλιστα αναβαθμίζει τα οπλικά της συστήματα, αλλά επίσης θέτει τις βάσεις για μελλοντικά τέτοιου είδους χτυπήματα. Και εδώ φτάσαμε στο ζουμί. Και αφού έχει ελάχιστα πλοία η Ουκρανία, σε τι θα ωφελήσει αν η Ρωσία χτυπήσει και τα υπόλοιπα? Θα αποτελέσει αυτό ένα game changer? Και η απάντηση είναι ότι δεν μιλάμε για αυτά τα πλοία, αλλά για τα πλοία που μεταφέρουν οπλικά συστήματα χωρών του ΝΑΤΟ στα λιμάνια της Ουκρανίας και κυρίως φυσικά στην Οδυσσό, τα οποία και βλέπουμε πολλές φορές να χτυπάνε οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη τύπου γεράνια. Τώρα λοιπόν ξέρουμε ότι αυτά μπορούν να χτυπηθούν και να βυθιστούν και με τη χρήση μη επανδρομένων θαλάσσιων σκαφών, και αυτό έχει ήδη προκαλέσει τρόμο στο Κίεβο. Φανταστείτε πανάκριβα όπλα, οβίδες πυροβολικού κτλ. Να βουλιάζουν στον πάτο της Μαύρης Θάλασσας πριν καν φτάσουν σε ουκρανικό λιμάνι. Αλλά όπως γράφουν οι Ρώσοι αναλυτές, αυτό χρειάζεται πολιτική βούληση. Θα δώσει άραγε το Κρεμλίνο το OK για την έναξη τέτοιων επιχειρήσεων? Είδομεν.